Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite, οπότε έχετε καταλάβει. Θα προσπαθήσουμε να πάρουμε καλά όπλα και να βγούμε πρώτοι. Για όσους το ξέρουν αυτό το κανάλι και δεν έχουν κάνει εγγραφή και κουδουνάκι να πατήσουν την καμπάνα, να το κάνουν γρήγορα για να συνεχίσουν το βίντεο. Ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. Περιμένετε επειδή έχω κολλήσει λίγο. Να ξέρετε, δεν είμαι και πολύ καλός, βλέπετε ακόμα τι skin έχω. Αλλά έχω κερδίσει πραγματάκια κιόλας, μην νομίζετε. Για όσους θέλουν να με κάνουν φίλο, εδώ πέρα το όνομά μου το βλέπετε πάνω μου. Ωραία. Ωραία. Δεν θα μιλάω πολύ επειδή θα θέλω να συγκεντρωθώ λίγο στο παιχνίδι. Καταλαβαίνετε τώρα επειδή θέλω να νικήσω κιόλας. Δεν είναι κάτι που να είναι και πολύ εύκολο να σας το πω έτσι κιόλας. Φύγε μωρέ, καταραμένε. Ωραία, για να δούμε. Να γράψετε στα σχόλια ποιο ήταν το καλύτερο μέρος που σας άρεσε. Ωραία, θα πέσω εδώ. Για να δούμε τώρα. Θέλετε να θα πάω στα αρρώστια, το λέω. Για να δούμε τι θα βρούμε. Όχι. Όχι ρε φίλε. Ωραία, πάμε εκεί που είδα κάτι πριν. Να δούμε τι ήταν. Προσεκτικά όμως. Το ακούτε μάλλον. Απλά και για αρχή καλό είναι. Για αρχή καλά είμαστε, πιστεύω. Ωραία, κάνει καλό zoom. Θα πάμε να δούμε εκεί τι είναι. Φαίνεται καλούτσικο. Το βλέπω εκεί. Οπ, τσιστάκι. Παιδιά, είδατε τσιστάκι μου φαίνεται. Ανάτο. Καλό είναι και αυτό για αρχή. Γιατί δεν μου το δίνει ρε παιδιά. Μάλλον έχω το ίδιο. Έχω το ίδιο. Αν δούμε τι ήταν αυτό πριν. Σφαίρες. Δεν μας σκληρά έκανε. Θα πάω πάνω. Τι λέτε. Άντε θα πάω για σας. Ποιος άλλος όποιος και αν έρθει, τον πολεμήσουμε.
Όχι, παιδιά, άλλο ένα άτομο να πεθάνει και θα πάμε 67 άτομα που θα έχουν μείνει. 67 άτομα μείνανε. Άρχισε η βλακιά μου. Όποιοι δεν την ξέρουνε, όποιοι δεν την ξέρουνε, όποιος δεν ξέρει βασικά καλό Fortnite, να βλέπετε εδώ. Μπορούμε και να ξέρετε, μην με κράζετε και τέτοια, δεν είμαι και full καλός, αλλά αυτά που ξέρω καλά είναι. Κάποιος ήταν. Τον είδατε. Πάμε. Πάμε να πάρουμε τα chest. Αυτό είναι ωραίο, μ' αρέσει εμένα. Έχει πολύ καλό τέτοιο. Πολύ καλό στόχο. Και με βολεύει πολύ όταν έχει καλό στόχο. Δεν μπορώ να τους πυροβολάω από μακριά. Καλά, όσοι ξέρουν Fortnite. Τέλος πάντων, να μην λέω πολλά και θα σκουράζω. Όπου έχει και μπροστά. Άστε, δεν θα πάω. Μόνο βοπλάκι από τώρα. Είναι καλό. Λέτε να πάρω κουμπά. Θέλω να πιω κάτι. Έλα πέτα λίγο νεράκι να πιούμε. Άντρα κατάλληλοι κι αυτές. Τον είδατε. Α, κι αυτές. Κι αυτές. Ναι ρε φίλε. Τέσσερα. Ωραία, αυτό που θέλαμε. Αυτό που θέλαμε. Πάρω το μπλε καλύτερα. Άμα δείτε εσείς κανέναν, γράφτε λίγο από κάτω. Όπα, αρχίσαμε. Να. Άντε get out ρε. Δεν μ' αφήνει. Το πετάμε να έχουμε χώρο. Το πετάμε να έχουμε χώρο. Να τα μας και τούτα μας. Όσοι βαριούνται να βλέπουν το βίντεο μπορούν και να προχωρήσουν το βίντεο να δείτε ποιος κέρδισε. Ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να κερδίσει, είναι θέμα τύχης.
Τώρα ποιος κατάλαβε τι είπα. Συγγνώμη. Παιδιά, πρέπει να πάω προς τα πίσω. Να δούμε τι έχει εκεί και θα πάω προς τα πίσω. Όπα. Έλα. Άντε, γεια. Νομίζω έχω δύο τέτοια. Για κάποια στιγμή είχα φρικάρει, αλλά... Έχω εξελιχθεί, πιστεύω, λιγάκι. Ρε, νόμιζα ότι θα πέθαινα. Καλά, μην νομίζετε, άλλες φορές πεθαίνω κατευθείαν. Sorry τώρα που δεν φαίνεται πολύ καλά, δεν έχω και καλή κάμερα να σας το πω και έτσι. Πάλι όσοι καταλάβανε. Πρέπει να φύγουμε. Πρέπει να φύγουμε. Θα αρχίσει αυτή η μαυλακία πάλι. Θα πάω πάνω. Τι λέτε, να πάω πάνω και να πηδήξω? Θα γράψετε μετά από το βίντεο, θα γράψετε πώς θα το πω τώρα, πού ήταν το καλύτερο σημείο που είχα πάει. Ωραία. Γράψτε και εσείς άμα να κάνετε τέτοιο screenshot και να μου τα στείλετε στα σχόλια, να δείτε άμα είδατε κανέναν. Εγώ δεν ξέρω γιατί δεν προσέχω λιγάκι. Με πεταχτεί κανείς και με σκοτώσει, μην έχει καμιά μπαζούκα. Που είναι πολύ σπάνιο να την πετύχεις, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Κάποιος μπορεί να είναι πιο τυχερός. Ωραία. Όχι, ήταν κι άλλος! Καλά, παιδιά, αφήστε τον. Πάει να πεθάνει. Ωραία. Παιδιά, πάμε να φύγουμε. Είναι καλός. Ωραία, παιδιά, πρέπει να βρω κάτι να φάω. Δεν βλέπω να πεθαίνω. Δεν έχει πάει κανείς εδώ. Έχουν μπει, απλά μπήκα από άλλη πόρτα. Όχι. Παιδιά, πανάτο. Βλέπετε κάτι να φάω. Πάω. Κάτσε να κάνω εδώ.
Σας είπα, εγώ δεν θα μιλάω πολύ. Κάποιοι είναι και δεν θέλω να πάω. Νάτι. Λες να πάω, ας πάω. Όχι ρε φίλε! Παιδιά, δεν πειράζει. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Όπως σας είπα και πριν, κάντε like και εγγραφή. Πατήστε και κουδουνάκι και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!